Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, ευλογείτε. Είμαστε την τελευταία μέρα του 2022. Ετοιμαζόμαστε για την καινούρια χρονιά. Αλλά τι κρίμα οι άνθρωποι την ελπίδα τους την έχουν όχι στο Θεό που δημιούργησε το χρόνο, αλλά την ελπίδα τους την έχουν στην τύχη. Και θα δείτε ότι απόψε οι άνθρωποι, πολλοί άνθρωποι, άλλοι θα παίζουν χαρτιά για να αλλάξουν την τύχη, να δουν την τύχη τους. Άλλοι θα πάνε στα μέντιου που δεν ξέρω που άλλου θα πάνε. Άλλοι θα αρχίσουν να εύχονται ο ένας τον άλλο χρόνια πολλά, χρόνια ευλογημένα. Όλα αυτά μη έχοντας υπόψη τους ότι ο αρχηγός του χρόνου είναι ο ίδιος ο Θεός. Είναι ο Κύριος μας. Αυτός δημιούργησε και το χρόνο, όπως δημιούργησε και τις εποχές και όλους εμάς τους ανθρώπους. Άρα αν θέλουμε πραγματικά να είναι ο καινούριος χρόνος ευλογημένος και ευτυχισμένος, θα πρέπει να πάμε στο Χριστό μας, να αλλάξουμε πορεία, να μετανοήσουμε και αυτά που δεν κάναμε αυτή τη χρονιά που μας πέρασε, να κάνουμε αυτή τη χρονιά που θα μας έρθει. Τι δηλαδή? Να μετανοήσουμε και να αρχίσουμε να ζούμε όπως μας θέλει ο Χριστός, με μετάνοια, με εξομολόγηση, με εκκλησιασμό, με προσευχή, με τις νηστείες μας, με τη συχνή ευθεία κοινωνία. Και έτσι αυτή η χρονιά θα είναι πραγματική ευλογημένη, θα είναι πραγματική χαρούμενη, διότι η πηγή της ευτυχίας, της χαράς, της αγάπης είναι ο Χριστός μας. Και τι ηρωνία, όλος ο κόσμος θα γιορτάσει το 2023. Δηλαδή θα ομολογήσουν το Χριστό μας ότι η αρχή είναι ο Χριστός. Η γέννηση του Χριστού μέχρι σήμερα είναι 2023. Είτε αυτοί είναι Μωαμεθανοί, είτε αυτοί είναι Εβραίοι, είτε αυτοί είναι Βουδιστές, είτε Ζωροάστρες, είτε πιστοί, είτε άπιστοι, θα γιορτάσουν το 2023 μετά Χριστό. Από τη γέννηση δηλαδή του Χριστού. Θα ομολογήσουν δηλαδή το Χριστό ακουσίως. Κατά τα άλλα θα τον απορρίψουν, διότι δεν θα ζητήσουν από τον Χριστό να τους δώσει αυτά που απορρέουν από την αγάπη του Χριστού μας, γιατί ο Χριστός είναι αυτός που δίνει και την αγάπη και τη χαρά και την ευτυχία και τη μακαριότητα και όλα αυτά που χρειάζεται ο άνθρωπος, ο Χριστός θα δίνει. Αλλά για να σου δώσει, άνθρωπε, ο Χριστός όλα αυτά τα ευεργετήματα και όλα αυτά τα αγαθά, θα πρέπει να τον αναγνωρίσεις, θα πρέπει να τον πιστέψεις. Πώς είναι δυνατόν να ζητάς κάτι από το Θεό ενώ τον απορρίπτεις? Και έφτασε στο σημείο, ταλέπορε άνθρωπε, να θεοποιήσεις και τον εαυτό σου, να θεοποιήσεις την επιστήμη, να θεοποιήσεις το μυαλό σου. Τι να σου κάνει αυτός ο Θεός, τι να μας κάνει αυτός ο Θεός? Είναι μια ευκαιρία λοιπόν αυτό το χρόνο να γυρίσουμε πίσω, να δούμε ότι τα κάναμε μούσχημα, ότι όσο ο άνθρωπος είναι μακριά από το Θεό δεν μπορεί να έχει τίποτε καλό. Γι' αυτό και γέμισε η ανθρωπότητα με ψυχοπαθείς, με ψυχοβλαβείς. Όλα τα νοσοκομεία και τα ψυχιατρία είναι γεμάτα. Και η αιτία είναι αυτή, το ότι ο άνθρωπος απέρριψε τον Χριστό, απέρριψε τον δημιουργό του. Και λειτουργούν οι πνευματικοί νόμοι. Δεν μπορεί. Όταν εσύ πας κόντρα
είτε στους φυσικούς νόμους, είτε στους πνευματικούς, θα έχει τις συνέπειες. Αυτό γευόμαστε κι εμείς. Διότι θέλουμε να πάμε κόντρα με τους πνευματικούς νόμους. Έτσι. Ο Χριστός λέει αγάπη, εμείς μισούμε. Ο Χριστός λέει ειρήνη, εμείς ποιος θα βγάλει τα μάτια ο ένας στο αλλού. Ο Χριστός λέει συγχωρητικότητα, εμείς να μισούμε περισσότερο. Λοιπόν, ευκαιρία να επιστρέψουμε πίσω στο Χριστό και τότε θα δείτε θα αλλάξουν όλα. Ο μόνος που μπορεί να αλλάξει και την προσωπική μας ζωή και παγκόσμια όλη τη ζωή είναι ο Χριστός. Αρκεί όμως να το βάλουμε στη ζωή μας, διότι σέβεται την ελευθερία μας. Ως της θέλει λέει. Τι θέλεις άνθρωπε, θέλεις χαρά, θέλεις αγάπη, θέλεις υγεία, θέλεις πίστη, θέλεις μακριότητα, θέλεις ό,τι θέλεις. Η πηγή είναι ο Χριστός. Και αυτό δεν είναι θεωρία. Έλθου και είδε. Όποιος πήγε στο Χριστό, πραγματικά με ταπείνωση και όπως θέλει ο Χριστός, βρήκε αυτά που σας λέω. Ναι. Εκατομμύρια άνθρωποι που περάσανε από αυτό το πλανήτη, έχουμε εκατομμύρια Αγίους, οι οποίοι επιστρέψανε στο Χριστό, γνωρίσαν τον Χριστό και γεύονται τον Χριστό και μάλιστα ο άνθρωπος μπορεί να γευτεί τη χάρη του Θεού, την ευλογία του από αυτήν εδώ τη ζωή, από την προσωρινότητα, ναι. Και φεύγοντας από αυτήν τη ζωή να είναι αιώνια μαζί του στη Βασιλεία των Ουρανών, που αυτός είναι ο σκοπός του ανθρώπου, δεν έχει άλλο σκοπό. Όλα τα άλλα είναι μέσο, δεν είναι σκοπός. Μέσον είναι και τα γράμματα, μέσον είναι και οι εργασίες, μέσον είναι και οι καριέρες, μέσον είναι και ο γάμος, μέσον είναι και ο μοναχισμός. Ο σκοπός είναι να ετοιμαστούμε για τη Βασιλεία των Ουρανών. Αυτός είναι. Λοιπόν, εύχομαι αυτή τη χρονιά λοιπόν να το πιάσουμε το μήνυμα, να το βάλουμε στη ζωή, να το ζητήσουμε από τον Χριστό, να κάνουμε το νόμο του Θεού, να εφαρμόσουμε το νόμο και τις εντόλες και θα δείτε τα αποτελέσματα. Έρχο και είδε. Ορίστε. Αφήσαμε τόσα χρόνια και περάσαν έτσι. Βλέπουμε τα χάλια μας. Ας πούμε αυτή τη χρονιά θα το αφαιρέσουμε στο Χριστό για να δούμε πώς θα λειτουργήσει αυτό το πράγμα. Και θα δούμε τα αποτελέσματα στη ζωή μας. Διότι ο Χριστός δεν είναι θεωρία. Ο Χριστός είναι πράξη, είναι ζωή. Να πάμε λοιπόν κοντά στο Χριστό, να εφαρμόσουμε τον νόμο Του και θα δούμε και τα αποτέλεσματα. Έτσι. Εύχομαι ολόψυχα με τον Χριστό ο χρόνος αυτός θα είναι και ευλογημένος και ευτυχισμένος και ό,τι ανάγκες έχει η καρδούλα του κάθε ενός ανθρώπου θα τα δώσει ο Χριστός, όχι ο χρόνος μόνος του χωρίς τον Χριστό. Το είναι ψευδαίσθηση. Πείτε όσες ευχές θέλετε. Χωρίς Χριστό τίποτα δεν θα κάνετε. Χωρίς Χριστό αυτή η χρονιά θα είναι ακόμα χειρότερη. Διότι όσο πάμε προς το τέρμα, τα πράγματα θα χειροτερεύουν χωρίς Χριστό. Γι' αυτό να το έχουμε υπόψη μας, αν θέλουμε να καλυτερεύσουν τα χρόνια και τα προσωπικά μας και της οικογένειά μας και τα εθνικά μας, να γυρίσουμε εξ ολοκλήρου στο Χριστό. Όχι θεωρητικά. Εγώ πιστεύω σε μια δύναμη. Όχι. Ο Χριστός είναι πρόσωπο. Ο Θεός είναι πρόσωπο. Σε αυτό να πάμε εκεί. Και τότε να είστε σίγουροι ότι θα έχουμε ό,τι επιθυμούμε. Εύχομαι στον Κύριό μας και Θεό μας να μας χαρίσει πνεύμα μετανοίας, να το θελήσουμε κι εμείς και όλα αυτά τα που απορρέουν από τη χάρη Του, από το Πνεύμα του Άγιο. Να μας χαρίσει το Πνεύμα του Άγιο, το οποίο αυτό έχει τους καρπούς του Πνεύματος του Αγίου. Έχει χαρά, έχει αγάπη, έχει πίστη, έχει εγκράτεια, έχει πραότητα, έχει μακροθυμία, έχει τα πάντα, ό,τι χρειάζεται ο άνθρωπος. Και για την προσωρινότητα και για την αιωνιότητα. Να είστε ευλογημένοι, να είστε χαριτωμένοι και κοντά στο Χριστό και δεν έχουμε να φοβηθούμε κανέναν και τίποτε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευλογείτε.